Ψάχνεις και εσύ την ιδανική μονοήμερη μόλις 1 ώρα από τη Θεσσαλονίκη? Σου έχουμε τη λύση ακόμα και από το που θα φας προφανώς, αλλά ας πιάσουμε τα πράγματα από την αρχή. Πρώτη στάση, το περιβόητο παγκάκι έξω από τη Βέρεια με μια θέα που θα σε μαγέψει. Αν πας τώρα στα κοντά, ίσα που προλαβαίνεις να δεις τις ανθισμένες ροδακινιές. Και κάπως έτσι συνεχίζουμε στην επόμενή μας στάση, που είναι η Νάουσα, καθώς έχει αρκετά εινοπία για ξενάγηση και εινογνωσία. Αφού δοκιμάσαμε μερικά κρασιά, αρχίσαμε να πεινάμε και κάναμε αυτό που ξέρουμε καλύτερα: να ψάχνουμε τα διαμαντάκια. Και έτσι καταλήξαμε στο Σέφαγα, έξω από τα Γιάννητσά. Ξεκινήσαμε με τη σαλάτα ντιμπάφαλο, το σκορδόψιμο και τη σαλάτα Σέφαγα. Οι πρώτες μπουκές ήταν εντυπωσιακές, αλλά αυτό που μας κέρδισε ήταν ο παραδοσιακός ξυλόφουρνος με την έφη και το μάκι να βάζουν όλο τους το μεράκι για να βγάλουν το καλύτερο αποτέλεσμα. Συνεχίζουμε με αυτό το καταπληκτικό ριζότο μανιταριών, τις παπαρδέλες Σέφαγα που ήταν τόσο ζουμερές και το πενερλί μπολονές, γιατί είμαστε και μερακλείδες. Και ήρθε η ώρα για τις πίτσες, όπου άκουσέ μας προσεκτικά τι να παραγγείλεις: την προσούτο, την τζενοβέζ, όπου εδώ καταλάβαμε την ποιότητα της πίτσας, την ταρτούφο με πλούσια γεύση και κάτι ξεχωριστό, την πίτσα Σέφαγα με βάση κρέμας κίτρινης κολοκύθας. Δεν πιστεύω να φύγει κανένας χωρίς να πάρει και γλυκό. Εμείς πάντως σίγουρα όχι.